Γεια σου κόσμε του YouTube! Συγχωρείτε. Είμαι ο Χιλιάς από Terminator TV και σήμερα μαζί μας έχουμε ένα guest star. Παρουσιάσου ρε μαλάκα. Είμαι ο Θάνος. Είναι το παιδί που συνεργαζόμαστε στο channel Twitch. Θα παίξουμε το μέτρο το παλιό, επειδή θέλω να πάρω όλη τη σειρά. Το παλιό μέχρι το καινούργιο που θα πάρω. Θα πάω και το καινούργιο μαλάκα. Θα μάθω το καινούργιο game, τότε σε ένα βίντεο. Πάμε new game. Μπλα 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 μπλα. Yes. Λες τι επική στο λέει ρε μαλάκα το hardcore. Αν αλλάξει. Έλα! Μπαγκάρι. Από τώρα μπαγκάρι. Εντάξει. Έλα! Κουνήσου. Easy. Είσαι πολύ προ γι' αυτό το easy. Τι, μα λέγα δεν tunnel grew colder. Amelia and I were close to the surface. Χαίρε. Εγώ πιο καλός μου στα racing. Και το μπούτσο είναι. Ναι εντάξει, εσύ θα κάνεις racing game. Άσε να δω τον κόλλο του. Άσε με. Γαμώ την κάμερα. Έκα παίζει να είναι η τέταρτη φορά, πέμπτη φορά που κάνουμε το πρώτο βίντεο. Στην αρχή. Κότσα. Κότσα πάσης. We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom. Тихо. Something's moving in the next room. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Πού αυτό είναι σαν ταφ με ένα νι ανάποδο. Ναι, πρόστα. It's time to teleport. Teleport λέω. Έλα, το ξαναπατάω. Σαν μάτια μαλάκα. Είναι ο Γιούρι Γκέλλερ. Ούτε με το βλέμμα. Με το μυαλό. Συνεχίζει να γυρνάει αυτό και έχει σταματήσει. Έχεις φύγει, ξέρω. Κάτσε να γεμίσουμε. Medkit, σφαίρες. Όπα αυτό κρυφή σφαίρα. Άλλο διπλό μου δώσανε ρε, πούς του. Low, το προσφέρω. Εδώ τι έχει. Τι το κάνει. Τα φώτα έκλεισα ο μαλάκας. Χαρπούζι. Okay. Up we go. Up we go, my friend. Τώρα είναι που θα βγούμε. Δεν ξέρω. Εγώ εδώ είναι που πρέπει να. Ναι, ξέρουμε τι γίνεται στο game. Νομίζω εδώ σκοτώνουμε για το πρώτο το σκυλί. Μαλάκα δεν είναι σκυλί. Τα λαχμένα καρπούζια είναι αυτά. Βάλ τη μάσκα. Το επικό ρολόι. Δεν έχω τέτοιο ρολόι. Ναι, τη φόρεσα γαμώ το real. This is the Korolev performance hall. It's really close to there. Έλα, Κρομαντζόφ. Έλα, έλα. Εδώ είναι. Reload ρε. Φου έκανα ρε μαλάκα από πριν. Πόρτα! Πόρτα μες στο βλέμμα! Reload. Ναι ρε μαλάκα, και σφαίρες, είχα τι reload. Δεν χάνονται ρε μαλάκα. Πόρτα κι εσύ! Μαλάκα, αρουραίος με σκυλίδια, στάβοξου μου. Πόρτα κι εσύ στον κόλλο του. Τον κόλλο. Στο πουλί. Πού είναι το, πού το άλλο. Δεν το βλέπω. Έλα. Εντάξει, το κεφάλι μου δεν έχει πρόψε. Πω. Δες πως είναι. Μαλάκα είναι Urkhai. Δες εδώ. Μου θυμίζει από τον Νέμο εκείνο το τέτοιο, το μπλε. Θυμάσαι και το όνομα. Δεν είχα, το είχα δει ξανά με τον ξαδερφό μου, μικρό. Έχει σπάσει και η μάσκα μου, έχει γίνει. Πάμε έξω. Let's move out. Όχ! Θα μου πεις τα γενικά μου οργανατόρα με το reload. Δεν έχω κάνει, πρέπει να έχω σφαίρες. Κάτσε να με προβολήσω. Τρεις σφαίρες έχω. Και άλλες 319 στην τσάντα μου. Σπουδάζει έτσι από την τσάντα, ξέρω εγώ. Ο Ζωρό. Αν το είχαμε high φίλε και έπισε. Μάτα γραφή. Δηλαδή το έχω στο... Ούτε καν hard το έχω medium. Καμιωμένη κάρτα γραφικών. Και χώρο που δεν έχω. Καλά. Let's go. The other should already be here. Ready to go. Shift. Άστο καλό. Σε πέρασα. Να ζηλεύεις. Αυτό δεν το έχω εγώ το γυαλί. Δεν το έχω. Ή έχω. Oh, there they are. Για να πούμε την αλήθεια, το tutorial το έχουμε κάνει και άλλη φορά. Μια και δυο. Το έχουμε κάνει κάπου στις 3 φορές, 4 φορές το tutorial. Ήταν κάποιες αποτυχημένες προσπάθειες που κάναμε για να κάνουμε βίντεο που δεν βγαίνανε ποτέ. Έλα, δείξ' το βίντεο.
Έτσι κορνάρει, λες και είχε κάνει μπροστά του. Μαλάκα. Μαλάκα. Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it? The hell is it? Τι είναι, τι φρέ. Colonel Sergey. Στήκαν. Έλα, χτάφει πάνω μου. Έχουμε παίξει 8.000 φορές αυτό το κόμμα. Ω! Έλα πάνω μου. Έλα σε κοφτάντερα. Θα κάνω... Έλα. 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 Ταν, ταν. Πόκανε. Τσάπα, τσάπα, τσάπα. Τσάμα, πού. Θα πεθάνω, το ξέρω. Πάρε από το μαχαίρι μου είναι... Το μαχαίρι μου είναι άχρηστο μαχαίρι. Το μαχαίρι, από το lag, δεν ξέρω... Μην δεν πάρεις εμένα! Συνεργάτες είμαστε! Πού το! Πόρτο κι εσύ! Α, όχι! Μίλησα πάλι πέθανα. Κάτι δεν πεθαίνεις, είναι σεναριακά αυτά. Είναι σεναριακό. Fucking gaming. Fucking gaming. Δώσε μου. Μας έχουν φάει 5 φορές. Κάθε φορά. Life was never easy in the tunnels, but it was our home. There was comfort in his routine. Παίρνω τα αυτά, άντε. Σε καθόλου να διαβάζω στα αγγλικά. Τσομπάνι. Ή πειράζει τον υπολογιστή μου. Είναι πολύ χαλιασμένος. Το χαλάσουμε κι άλλο. Ή το skip. Artyom, you're awake at last, I see. Hunter's on his way in. You should have news from the other stations. Come on. Ωραία, μαλάκα, πώς είναι έτσι. Οικονομία στο ρεύμα. Και... Όχι, μ' αρέσει, πατάω εδώ και με ανοίγει λάμπα. Ούτε χέρια, δεν έχω τίποτα. Let's go, Artyom. Let's go, my friend. Let's move. Disease? Yeah. I've been through worse, and I'm not giving up. What's that? Ah, come. Hello, Artyom. Nikolai. Hunt them all down and shoot them. The station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something. Ποιον σφαγιάζουν What can εδώ we πέρα. do? Δεν έχει σε μένα. Dark ones Α, will kill us all. τι κοιτάμε. Τα βάνει. Let's see what Hunter says. Ακόμα ανεβαίνει αυτός. Εγώ τον πειράζω και να ανεβαίνει. Have you seen my Sergei? Hello, Artyom. Yeah. Another patrol was attacked last night. Let's go, The Artyom. hospital's full. The situation's under control. Τοκ, τοκ, τοκ. What about Alexei? Pieter. He was at the outpost. My brother is in the hospital. Oh, that's you. The captain said he was. Doctor hasn't said anything. Hope he's alive. Come on, Alex. Hello, Artyom. Yeah. Οικονομία στις λάμπες λέμε. Δεν κλείνει αυτή, ναι. Αν είναι κάθε φορά αυτό να κάνει και το έδεχνει. Αυτή κλείνει. Not much improvement. Σπατάλι. Δεν πεθαίνουμε από το έχεις εκρήσεις. The Dark Ones do Θέλω not να πω, kill our εκρήσεις και pride, ανοίγουν τις λάμπες. but they damage a victim's mind. Ωραία μαλάκα. Sooner or later, it leads to death. Το δω καλύτερα. Και εγώ τα πάει. Όχι. Χαχα! Τώρα δεν βλέπεις. Can't get it. I can't reach. Πάνε και πάνω. Keep away from me! Πω, θα έρθει και στο ξένο. Ο Χάντερ, πώς λέγεται. Who would that be? It's Hunter. Να είδες, που Don't knock first. Open the damn gate. Και ξέρω εγώ σε τι βαλίτσα που θα φέρει. Ξέρω έχει ένα πτώμα μέσα, σε κομμάτια. Για δώρο. Για το παιδί, για τη γυναίκα σου. Κεφάλια, πόδια, χέρια. Ο Master Chief, ίδιος. Welcome to exhibition, Hunter. Ένας, δύο, τρεις, τέσσερις, όχι. Thanks. Πέντε και Now εγώ close your gate. όχι. Δύο, It's been a τέσσερις, long time, πέντε. Hunter. Άσε να το πες έτσι. Good to see you, Alex. Hello, Artyom. Ξηρίσου. So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Not much. Most of what I hear is about the exhibition and the undead infesting the tunnels. Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall. These are not the usual mutant creatures. This is something else. Something much worse. Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill Δώσε μου το όπλο. Έλα, ξέρω τι θα γίνει. Έχω αυτή την ομιλία χιλιάδες φορές. Ξέρω τι θα γίνει. Να δώσουμε ένα όπλο. Με την μπακατέλα θα γίνει. Πάλι φρέσα μου τελειώσουμε. Και τρέχω ρούμπου τσακαλάδα. Αυτοί παίρνουν τα καλάζνικοφ και εγώ παίρνω αυτό το πιστολάκι. Έλα, κάμερα και με τσατίζεις. Αφή, μέση. Α! Όχι, εντάξει. They never come this far into this station. It's the hospital. Έχω 85 περίπτωση, θα έχω τελειώσει μεθανα. Κάτσε να. Οικονομία στο ρεύμα. Έχω φως. Οπ. Τη μέση θα έρθουνε. Άρα έτσι πεθάνεις. Το εμάξω, το κολόσυκλο. Έλα. Έλα Dark One. Dark 2. Μόρτα! Α, το... Θα μας φέρεις πολύ. Ω, το μαλάκα βλέπω! Πού έρχονται από τη παραβολή από εδώ? Κάτω. Ω! Μπροστά μου! Άντε ρε, σκότως τον! Πώς παράει έτσι! Κοιτάει εμένα, βάζει σαν τυφλά. Πίσω σου είναι. Δεν φύγε! Φύγε, μη σε κοντουλήσω. Απ' την έκρηξη όλα τα ζώα έχουν γίνει έτσι διαστημικά. Τώρα αυτό είναι αρουραίος. Ποντίκι. Αρουραίος με ποντίκι μαζί. Έχω και σφαίρες. Έλα ρε φίλε πάλι. Έρχονται κι άλλα. Πώς θα έρχονται? Εντάξει, μη ρίχνεις ρε μάνα. Εγώ τα είναι κόκκινο μόνο. Δεν είναι ζωντανό. Και έχω και... Κοιτά. Τσίμπα ένα. 5 σφαίρες έχω ακόμα. Άλλο ένα να το έχω σκοτώσει. Κοίτα με. Μαλάκα. Το δούμε. No dark ones here. Just the usual tunnel trash. Even when you don't see them, the dark ones are there. Fear. Αχ, κατά λάθος πάτησα έψιλο. Δεν ήθελα να πάτησα έψιλο. Κάψε won't. Παίξουμε τώρα ή μετά. Hunter did not return. It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word. Παίξουμε άλλη φορά το Captain One. Кондуктор, нажми на тормоза. Finally, taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform. They're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh? Ναι, απλώς θα το κλείσω το βίντεο τώρα. Το άλλο μισό δε φίλε. Τίποτα ξεχάσω. You have, ναι. Να, εγώ τώρα ή μόνο μου γίνεται. Εδώ κουνά. Αχ, καημένα tutorial. Τι είπα να πατήσουμε? Πέντε πλάκα. Θες πά. Κλείσουμε εδώ το βίντεο. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Την επόμενη φορά το πώς λέγεται? Chapter 1. Ναι, I don't know. δεν είδα. Ήμουν ο Αχιλλέας και ήταν ο Θάνος. Και γεια σας από εμάς.